Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, εκλεκτή προσκεκλημένη των αδελφοποιημένων πόλεων με τη Λευκάδα, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε και κύριοι Αντιδήμαρχοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε απόψε στην απόψινή μας εκδήλωση, η οποία είναι και πάλι αφιερωμένη στις αδελφοποιημένες πόλεις με τη Λευκάδα. Απόψε έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας η Εμαμπότα από τη Σουηδία, το Παραλίμνη της Κύπρου, το Προϊέστη της Ρουμανίας, η Λεκάτ από τη Γαλλία, η Πολιάνα από τη Σερβία, το Πριμόρσκι της Οδυσσού από την Ουκρανία και η Σαλαμίνα από τη χώρα μας. Οι υπόλοιπες 5 αδελφοποιημένες με τη Λευκάδα πόλης για διαφόρους λόγους δεν μπόρεσαν να έρθουν. Εξηγήσαμε και το πρωί τους λόγους. Έχουν στείλει μηνύματα συμπαράστασης και συνεργασίας και αποδέχονται αυτή τη συνάντηση την οποία αυτές τις μέρες πραγματοποιούμε. Απόψε θα σας παρουσιάσουμε ένα βίντεο παραγωγής του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου μας που παρουσιάζει αυτές τις αδελφοποιημένες πόλεις και τις 12 και εν συνεχεία θα ακολουθήσει η υπογραφή ενός πρωτοκόλλου της πρώτης συνάντησης των αδελφοποιημένων με τη Λευκάδα πόλεων. Honorable guests, as we explained in the meeting of the morning, we're going to show you a video production of the cultural center. It is a video of all 12 twin cities. And after that, we're going to sign the protocol of the first meeting of Twin Towns of Lefkada. I hope you enjoy it. Röda tuvor på villande mo Där furuskogen susar så till lund och stund i ro Där kan du se dem en och stund om två och två På lingonröda tuvor komma dansande på tå Det är flickorna i Småland, det är flickorna från mor Det är flickorna som är varm och blom och lilja och fjol Ja, det är flickorna i Småland, stund till lund och stund till ro Som går vallande och trallande på villande mor Och går du ut i vägarna, du vandrande vän Och går du ut i världen för att söka dig en vän Och frågar du och spörjer så till lull och så till nord Var mån i hela världen det bästa flickor bor Det är flickorna i Småland, det är flickorna från mor Det är flickorna som är varm och blom och lilja och fjol Ja, det är flickorna i Småland, sunt i lull och sunt i nord Som går vallande och trallande på villande mor Och vänder du dig sörjande att få den gåtan lös Och vänder du dig sörjande mot väster och mot öst Då ska du höra vinden sunt i lull och sunt i nord Dig svara var i världen det bästa flickor bor Det är flickorna i Småland, det är flickorna från mor Det är flickorna som är varm och blom och lilja och fjol Ja, det är flickorna i Småland, sutt i lull och sutt i nord Som går vallande och trallande på villande mor Ja, det är flickorna i Småland, sutt i lull och sutt i nord Som går vallande och trallande på villande mor
Ένα κουτεούλι γορκά νιγερί.
Thank you.
la mer qu'on voit danser le long du golfe clair a des reflets d'argent la mer des reflets changeants sous la pluie la mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs la mer bergère d'azur infinie voyez près des étangs ces grands roseaux mouillés voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées, la mer les a bercées le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour, la mer a bercé mon cœur pour la vie, la mer. Danser le long des golfes clairs à des reflets d'argent la mer des reflets changeants sous la pluie la mer au ciel d'été confond ses blancs moutons avec les anges si purs, la mer, bergère d'azur, infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs, et ces Quando per
espada y hoy me alegra gané en mi roba llevo y es amor a ver con su lista y sretena y amarena y estroxena Yeah.
Είδατε τα βίντεο των αδελφοποιημένων πόλεων με τη Λευκάδα, με τη χρονολογική σειρά της αδελφοποίησης. You saw the videos in order, in chronological order of twinning. And now we would like to ask the mayors to come on stage and one representative from the delegations in order to sign the protocol of this first meeting of twin towns of Λευκάδα. You can come on stage. Μπορείτε να έρθετε στη σκηνή, κύριε Δήμαρχε. The mayor of Εμαμπόντα, the mayor of Λεκάτ, the vice mayor of Παραλίμνιο, αντιδήμαρχος από το Δήμο Παραλίμνιου. One representative from Romania, from Ploiești, and then from Poliana. Yeah.
and from Odessa. One representative on stage. Now the mayor of Emaboda, Anne-Marie Fagerström, and the mayor of Lefkada, Kostas Aravanis, are going to sign the protocol. Το 1984 υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον από τη σουηδική πλευρά για συναδέλφωση με μια ελληνική πόλη. Η ελληνική πρεσβεία στη Σουηδία ενημέρωσε για την ιδέα και βρήκε αμέσως ανταπόκριση στη Λευκάδα με μεσολάβηση του Γιώργου Λογοθέτη, που τότε ήταν συνεργάτης της σουηδικής τηλεόρασης, και του φίλου του Νίκου Μιστριώτη, ο οποίος εργαζόταν στο Δήμο της Εμαμπόντα. Ο Δήμαρχος Λευκάδας Σπύρος Μαργέλης και η Δήμαρχος της Εμαμπόντα, Ανίτα Τζόνσον, υπέγραψαν την πράξη αδελφοποίησης τον Αύγουστο του 1985, ικανοποιώντας έτσι το αίσθημα των Ελλήνων μεταναστών της περιοχής και δίνοντας την ευκαιρία στους Σκανδιναβούς να γνωρίσουν τις ομορφιές της Λευκάδας. We are signing 13 commemorative diplomas. Υπογράφουμε 13 αντίτυπα, όσες είναι και οι αδελφοποιημένες πόλεις της Λευκάδας. Αντιδήμαρχος από το Δήμο Παραλιμνίου, ο κύριος Ανδρέας Οικονόμου. Το 1987 ξεκίνησαν οι επαφές ανάμεσα στο Δήμο Παραλιμνίου και το Δήμο Λευκάδας. Την ιδέα για αδελφοποίηση είχε ο τότε βουλευτής Κωνσταντίνος Λόρδος, ο οποίος ήταν κοινός φίλος των δημάρχων των πόλεων, του Σπύρου Μαργέλ και του Νίκου Βλίτη. Η πράξη αδελφοποίησης υπογράφηκε τον Αύγουστο του 1989 και αποτέλεσε αφετηρία για την ενδυνάμωση των σχέσεων ανάμεσα στο Παραλίμνη και τη Λευκάδα, με συχνές ανταλλαγές αντιπροσωπιών. Another representative from Ploiești, η αντιπρόσωπος από το Δήμο Ploiești της Ρουμανίας. Το 1998 έφτασε στο Δήμο Λευκάδας από το Δήμο του Ploiești πρόταση αδελφοποίησης. Την πρόταση παρουσίασε στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Λευκάδας η Ροξάνα Μανουλάτσε, δημότης από το Ploiești που διέμενε τότε στη Λευκάδα. Η πράξη αδελφοποίησης που υπογράφηκε τον Αύγουστο του 1998 ανάμεσα στο Δήμαρχο Λευκάδας Κώστα Σταματέλο και το Δήμαρχο Ploiești Χώρια Τόμα εγκαινίασε τη συνεργασία της Λευκάδας με μια μεγάλη βιομηχανική πόλη των Βαλκανίων, με δεδομένο την έντονη παρουσία του ελληνικού στοιχείου στη Ρουμανία. Από το Δήμο Λεκάτ στη Γαλλία τώρα, ο Δήμαρχος Μισελ Πι. And the Mayor of Lekat, Michel P. Το Σεπτέμβρη του 2001, ο Δήμαρχος της Λεκάτ, Μισελ Πι, και ο Δήμαρχος Λευκάδας, Παναγιώτης Σκληρός, υπέγραψαν την πράξη αδελφοποίησης των δύο πόλεων. Η Λεκάτ παρουσιάζει εκπληκτικές ομοιότητες στο όνομα, το γεωφυσικό περιβάλλον και τους παραγωγικούς τομείς με τη Λευκάδα. Οι ίδιοι κάτοικοι της Λεκάτ θεωρούν ότι η πόλη τους ιδρύθηκε από λευκαδίτες ναυτικούς, γιατί ετυμολογικά το όνομά της προέρχεται από την ελληνική λέξη λευκός και το ακροτήριο Λευκάτας της Λευκάδας.
Επιπλέον, η μελέτη της τουριστικής αξιοποίησης και ανάπτυξης της ΛΕΚΑΤ έγινε από τον μεγάλο Έλληνα πολεοδόμο Γεώργιο Κανδύλη, ο οποίος επισκέφθηκε τη Λευκάδα για τον ίδιο σκοπό το 1980. Την κοινότητα Πόλιανα της Σερβίας. And now the president of Πόλιανα. Το 2009, η κοινότητα Πόλιανα της περιοχής Ποζάρεβατς στη Σερβία εκδήλωσε ενδιαφέρον να αδελφοποιηθεί με τον τότε Δήμο Καριάς με σκοπό την προώθηση πολιτιστικών ανταλλαγών με τη συμμετοχή πολιτιστικών συλλόγων σε καλλιτεχνικές εκδηλώσεις και φεστιβάλ και την ανάπτυξη πολυμερών συνεργασιών σε θέματα κοινού ενδιαφέροντος. Έτσι, τον Αύγουστο του 2009, η Δήμαρχος Καριάς Σεβαστή Κωνσταντινίδη Ρεκατσίνα και ο Πρόεδρος της Πόλιανα Μπόγκου Λιουμγιόβιτς υπέγραψαν την πράξη αδελφοποίησης. From the municipality of Odessa, από το Δήμο της Οδυσσού. Το Σεπτέμβριο του 2009, ο Δήμαρχος της Οδυσσού, Έντουαρντ Γκούρβιτς, προσκάλεσε τον Δήμαρχο Λευκάδας, Βασίλη Φέτση, στον εορτασμό της επετείου της ίδρυσης της Οδυσσού. Στη συνάντηση αυτή, η Δημοτική Αντιπροσωπεία του Δήμου Λευκάδας πρότεινε την αδελφοποίηση μεταξύ των δύο πόλεων, λαμβάνοντας υπόψη το γεγονός ότι ένας από τους πρώτους Δημάρχους της Οδυσσού, ο Φεοντόρ Φλογαΐτης, ήταν Λευκαδίτης. Τον επόμενο χρόνο υπογράφηκε η πράξη αδελφοποίησης της διοικητικής περιοχής Πριμόρσκη Οδυσσού με τη Λευκάδα. Και από το Δήμο Σαλαμίνας, ο κύριος Μαριδάκης. Ο Δήμος Λευκάδας συμμετέχει από το 2011 στο δίκτυο πόλεων Σαλαμινομάχων που συγκρότησε ο Δήμος Σαλαμίνας. Πρόκειται για πόλεις, οι δημότες των οποίων το 480 π.Χ. έλαβαν μέρος στην Νικηφόρο Ναυμαχία που έπαιξε ένα πολύ σημαντικό ιστορικό ρόλο, όχι μόνο για την ελληνική, αλλά και γενικότερα την ευρωπαϊκή και παγκόσμια ιστορία. Σκοπός του δικτύου είναι η μέγιστη προβολή της θρηλυκής ναυμαχίας. Μελλοντικά, οι πόλεις του δικτύου θα υπογράψουν πρωτόκολλα αδελφοποίησης.
Και κλείνουμε με τον δήμαρχό μας, τον δήμαρχο Λευκάδα. Ήταν ιδιαίτερη τιμή και χαρά για μας που βρίσκονται στην πόλη μας, στο Δήμο μας, οι αντιπροσωπείες από τις αδελφοποιημένες πόλεις. Ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς που παραδοθήκατε απόψε εδώ και θέλουμε να πιστεύουμε ότι αυτές οι αδελφοποιήσεις, οι οποίες ξεκίνησαν από το παρελθόν και νομίζω ότι θα συνεχιστούν και στο μέλλον, να αποτελέσουν ένα ουσιαστικό στοιχείο για τη συνένωση των λαών μας, την αδελφοποίηση και την επικοινωνία μεταξύ μας. Νομίζω όλοι όσοι είχαμε τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε τα βίντεο των αδελφοποιημένων δήμων και πόλεων, θεωρούμε ότι μας έφεραν πιο κοντά σε άλλους λαούς που μέσα από τον πολιτισμό, την καλλιτεχνία, τον τουρισμό μπορούμε να επικοινωνούμε. Σε ευχαριστούμε θερμά για την απόψινή σας παρουσία. Θέλω να ευχαριστήσουμε θερμά όλες τις αντιπροσωπείες, τους κυρίους και κυρίες δημάρχους και όλες τις αντιπροσωπείες των πόλεων και χωρών που βρέθηκαν απόψε μαζί μας. We will now exchange gifts with the delegations. You can bring your gifts on stage. Μπορείτε να φέρετε τα δώρα σας στη σκηνή και θα καλούμε πάλι με σειρά αδελφοποίησης. The municipal delegation from Emaboda. Αντιδήμαρχος από το Παραλίμνη, ο κύριος Ανδρέας Οικονόμου.
From Ploiesti, από το Ploiesti της Ρουμανίας, η Δημοτική Αντιπροσωπεία. Λεκάτ, ο δήμαρχος από τη Λεκάτ, ο κύριος Μισελ Πι. And the representatives from Poliana. Από τη Σερβία τώρα, από τα Πόλιανα. From Primorsky in Odessa, από την, από το Primorsky της Οδυσσού. Ο κύριος Μαριδάκης από τη Σαλαμίνα, ο οποίος αντάλλαξε το δώρο του το πρωί. Το δώρο του κύριου Μαριδάκη ήταν το πρωί. Let's take a photo, so please all the delegations come on stage.